Πού το νερό, γλυόρα, θέλω νερό. Μετά που ήταν κότζιπερις και νερό. Συμπέρι. Ναι, θέλω να δεις τον κότζιπερι, θέλω να το δεις. Πού είναι το, χώστηκε. Κοίτα τον κότζιπερι πριν να γίνει αποξηρωμένο. Κοίτα. Και είναι τέλειο. Απευθείας από τη φύση. Πρέπει να βγάλεις πάνω στο δέντρο το κοτσιμπέρι. Ναι, πού είναι το, πάω στο δέντρο. Πάω στο δέντρο με τις συμβουλές του μάστορα. Να το σπίσω ότι έχει... Κοίταξε. Κοίτα τον κοτσιπέρι. Το οποίο έχει πόσες χιλιάδες? 25.000 μονάδες. 25.000 μονάδες αντιοξυδοτικές μέσα, έτσι. Και έχω να σου πω ότι αυτό το θησαυράκι το βρήκα κρυμμένο. Έλα, εδώ που λίγο από έτσι πιο πολλά, θα πιάσεις που κοντά. Μάλιστα. Είμαι εδώ με τον κύριο Σάβα, ο οποίος τα έχει φυτέψει, τα έχει δημιουργήσει. Ορίστε, τα βλέπετε. Να τα. Κύριε Σάβα μου, πόσο καιρό χρειάζεται έναν κοτσιπέρι? Είναι ντροπαλός ο κύριος Σάβας. Λοιπόν, κοιτάξτε. Μίλα μας όμως, πόσο καιρό θέλει να δημιουργηθεί αυτό το δέντρο? 2 χρόνια εντάξει. 2 χρόνια, μάλιστα. Και είναι το κλασικό παραδοσιακό κοτσιπέρι που γνωρίζουμε εμείς, αλλά στην μορφή του που βγαίνει από τη φύση. Γεια σας, εδώ ο κύριος Σάβας μας φυτεύει φράουλες, έχει κοτσιπέρις, τι άλλο έχει αχλαδόμηλα, έχει μήλα, άλλο, blackberry, blueberry βράμε πάνω βατόμουρα, τα αχλαδόμηλα, που το δέντρο. Συγγνώμη, είμαι πολύ ενθουσιασμένη, πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Έλα. Έτα κοτσιπέρις. Ένα λεπτό. Ευχαριστώ. Νιώθω ευτυχισμένη στην τοποθεσία Κυπερούντα. Ο κύριος Σάβας να πούμε ότι είναι ο παππούς της Μαρίας. Πώς νιώθεις, Μαρία μου? Είμαι περήφανη που έχω τέτοιον παππού. Και εγώ είμαι περήφανη που έχω έτσι φίλη που έχει έτσι παππού. Και ήταν λίγο δύσκολη η διαδρομή για μένα που είμαι λίγο αμάθητη, αλλά θα ξανάρθω. Ξεκάθαρα.